καρδιά από μπίλια μαφιόζο δεν τη θέλεις στη ζωή σου. Για φωτιά! Για φωτιά! Πιο κάτω! Και η μητέρα σας του έδωσε τσιγάρο. Ολόκληρο πακέτο. Πρόσωπο αναπτήρα, το μισό μαγαζί. Μήπως υπονοείς εμένα? Όποιον θέλουμε υπονοούμε. Δικαίωμά μας είναι να μιλάμε με το άγνωστο. Σήμερα την πεψικόλα, αύριο το κεφάλι μου. Το κορίτσι είχε κρεμαστεί από το ταβάνι. Είχε πηδήξει από τον παράθυρο. Βάζουμε τον παππού πίσω και αυτός αρχίζει τσιμπάει τα βυζιά της κοπέλας. Μπήκαμε στο φαρμακείο και πήραμε 50 σουβλάκια. Έχει το νου σου λίγο στον παππού, Και σου λένε οι άνθρωποι θα τον περιμένουμε τον μπούστι που θα πάει. Κάποια στιγμή θα τραπεί και θα έρθει. Να φύγουμε? Τι θα κάνεις τώρα, παππού? Μόνο η πέτρα σου λέω, κοστίζουν 5.000 και βάλε. Γιατί πίνεις? Λογαριασμό θα σου δώσω. Για να ξεχάσεις την κοπέλα, Η μόνη γυναίκα που άγγιξε το όπλο μου. Και να μείνω ένιος μια νύχτα έτσι στην τύχη. Με έναν άγνωστο. Πέτα το όπλο. Πέτα το! Μπορείς να σηκωθείς? Γιατί? Όρθιος δεν είμαι. Να δω τα μάτια σας.